Λοιπόν, σε αυτό το vlog είναι διαφορετικό. Είναι η πρώτη φορά που κάνω vlog με GoPro. Την έχω κλέψει το σένσο για λίγες μέρες για να το δοκιμάσω. Και εννοείται θα το δοκιμάσω πάνω σε vlog. Ξέρω ότι όλοι μου ζητάτε vlogs. Λοιπόν, πέτυχα το πρώτο άτομο από το meetup στον δρόμο. What's up? Βρήκα τους πρώτους γνωστούς. Τι γίνεται? Θέλω να ζητώ καφέ, τσάι, ξέρεις. Λάνσερ της καρδιάς μας. Τι γίνεται? Ας είδα μαλάκα κατοικεί, Θα δω. Δεν ξέρω. Θα είναι thumbnail, να τον πάρεις thumbnail. Κάνω report. Όπα, κάτσε. Τι κάνετε εδώ ρε? Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money. This pressure be left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Phoning progression. It's all that I wanted. The phone in affection. I'm summoning debit. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money. The pressure. Πάμε να αλλάξουμε στην κάμερα τώρα την κανονική. Η GoPro τώρα με τέτοιο φωτισμό βγάζει... Μην τραβάς εμένα. Εμένα τραβάω. Τώρα βγάλαμε τα δυνατά όπλα.
Μια χαρά. Λοιπόν, αυτό ήταν το vlog. Βασικά mini vlog και παύλα μοντάζ, γιατί μάλλον από ό,τι κατάλαβα θα το κάνω σαν μοντάζ. Γιατί δεν είχα πλάνα που να μιλάμε και γινόταν λίγο χαμός. Και εντάξει, αυτό.